Ναι. Λοιπόν, είμαστε στη Ρόδο, στο κρατικό νοσοκομείο του Γενικού Κρατικού Ρόδου και οι γιατροί καρδιάς αποφάσισαν να δώσουν καύσιμα και αναλώσιμα τα οποία δεν έχουν έρθει ακόμη, πετρέλαιο θέρμασης και μάλλον κίνησης, και θα το χρησιμοποιήσουν εκείνοι όπως θέλουν. Θεωρούμε ότι πρέπει και είναι καθήκον του καθενός, είμαστε Ρόδιοι και όπου υπάρχει πρόβλημα και ειδικά στην υγεία θα πρέπει να το στηρίξουμε. Και ευχόμαστε να ακολουθήσουν κι άλλοι αυτό και να βοηθήσουν το νοσοκομείο, γιατί κάποια στιγμή της ζωής μας εδώ θα να ακουμπήσουμε τα προβλήματά μας. Αυτά. Τα αναλώσιμα υλικά. Τα αναλώσιμα υλικά θα έρθουν στις 18 Ιανουαρίου, θα τα παραλάβουν από εδώ πάλι. Ναι, είναι 10.000 οδοσυλλέκτες, ναι. 5.000 σύριγγες των 2,5, 25.000 σύριγγες των 5, 10.000 σύριγγες των 10 και 10.000 σύριγγες των 20 ml. Αυτά είναι οι άμεσες ανάγκες που χρειάζονται τώρα και όπως μας είπανε, αυτά χρειάζονται και αυτά θα δώσουμε. Και αν βέβαια χρειαστούν αργότερα θα πρέπει να ξαναδώσουμε. Ναι, και βλέπουμε.